Τώρα, θα αλλάξουμε τελείως θέμα και κλίμα. Θα σας πάω, γιατί το βλέπαμε και στα πρωτοσέλιδα και σχεδόν καθημερινά απασχολεί το θέμα της στεγαστικής κρίσης, της αγοράς ακινήτων κλπ. Και πού διαμορφώνονται οι τιμές. Ακριβώς για όλα αυτά θα συζητήσουμε ευθύς αμέσως με τον Γενικό Γραμματέα του Συλλόγου Μεσιτών. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι ο κύριος Στέφανος Ματζούκας μαζί μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαίρομαι που τα λέμε και ευχαριστώ έτσι που είστε εδώ και στο στούντιο να κάνουμε πιο διαδραστική την κουβέντα μας. Και καλή χρονιά να ευχηθώ. Να είναι μια χρονιά με καλές ειδήσεις, τουλάχιστον στο δικό σας το κομμάτι, κύριε Ματζούκα, και να δούμε ότι κάποια στιγμή μπαίνουμε σε μια σειρά σε αυτό που λέγεται στεγαστική κρίση. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου καλή χρονιά και σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Αν θα μπούμε σε μια σειρά, το ζήτημα είναι να βοηθήσει και η κυβέρνηση για να το κάνουμε αυτό. Έτσι. Δεν είναι μόνο στο χέρι είτε το δικό μας που είμαστε ελεύθεροι επαγγελματίες, που είμαστε μεσίτες, που κινούμε την αγορά. Θα πρέπει κάποια στιγμή και η κυβέρνηση να ακούσει εμάς τους ελεύθερους επαγγελματίες που είμαστε στο χώρο και έχουμε και την τεχνογνωσία και την εμπειρία να μπορέσουμε να δώσουμε τις ιδέες μας για να μπορέσει μήπως και εξομαλυνθεί λίγο η κατάσταση σε ό,τι αφορά πρωτίστως τα ενοίκια. Πολύ σωστά. Και θα ξεκινήσω από αυτό, επιτρέψτε μου, να δούμε σήμερα έτσι ποια είναι η εικόνα της αγοράς ενοικίων στα Γιάννενα. Μπορούμε να μιλήσουμε με συγκεκριμένα ποσοστά για αυξήσεις. Και γενικά για την τελευταία τριετία υπάρχει εικόνα. Αυτή τη στιγμή έχουμε μία εικόνα, κλείνοντας ουσιαστικά το 2025. Πανελλαδικά ο μέσος όρος αύξησης ήταν κοντά στο 8,44%. Στην περιοχή μας ήταν κοντά στο 6,5%. Οπότε αυτό βλέπουμε και αυτό που έχουμε ξανασυζητήσει και πάλι μαζί, ότι τα Γιάννα, ναι μεν ακούμε ότι είμαστε ακριβείς σαν πόλη, αυτό από τους αριθμούς όμως απόλυτα συγκριτικά με την υπόλοιπη Ελλάδα δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Έχουμε προσπαθήσει και έχουμε κρατήσει τις τιμές σε ένα βατό επίπεδο. Εννοείται ότι δεν λέω ότι είναι φθηνά τα ενοίκια, απλά δεν είναι συγκριτικά με όλη την υπόλοιπη Ελλάδα και την αύξηση την οποία υπήρχε. Και ένα στατιστικό δεδομένο, ένα βασικά νούμερο στην επικράτεια, από το 21 μέχρι το 25, περίπου ο μέσος όρος αύξησης των ενοικίων είναι στο 27,5%. Μάλιστα. Άρα δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε ότι σε σχέση με το μέσο όρο, γιατί πανελλαδικά βλέπουμε και το είπε και η Ελστάτ έτσι αυτό με στοιχεία, ότι οι τιμές ενοικίων ανεβαίνουν, εμείς δεν είμαστε πολύ πάνω από το μέσο όρο από ό,τι αντιλαμβάνομαι. Εμείς δεν είμαστε, όχι. Είμαστε στο 6,5%, είμαστε πολύ κάτω. Πολύ κάτω, θα πολύ κάτω. Ακούγεται, ναι, μεν ένα 2% αυτό ακούγεται λίγο, αλλά όταν μιλάμε για ένα μηνιαίο ενίκιο το οποίο θα πρέπει να το πληρώνει κάποιος για 3-4 χρόνια, είναι ένα αξιοσέβαστο ποσό. Σωστά. Είπατε κάτι όμως πολύ βασικό και εδώ θέλω να μείνω. Η Ελστάτ, το κακό είναι ότι δεν έχει στοιχεία αναπεριοχή. Οπότε υπάρχει ένα τσουβάλιασμα, λέτε. Ακριβώς. Εδώ είναι τώρα μία πρόταση η οποία θα μπορούσε να υιοθετηθεί από την κυβέρνηση, η οποία θα μπορούσε να έχει φτιάξει ένα παρατηρητήριο ενοικίων. Να το ονομάσει ένα εθνικό παρατηρητήριο ενοικίων. Να συλλέγει τα δεδομένα, να δείχνει τους δείκτες της αγοράς, να τους αναλαμβάνει αναπεριοχή, να δέχεται εισηγήσεις και να υπάρχει μία διαφάνεια για τους πολίτες. Ένα βασικό κομμάτι το οποίο όλα αυτά τα χρόνια δεν έχει γίνει κάτι. Από τη στιγμή που δεν έχουμε νούμερα, δεν μπορεί, να το πω πολύ λαϊκά, να πιέσουμε τις τιμές της αγοράς προς τα κάτω. Θα ενεργοποιείται ο νόμος προσφοράς και ζήτησης. Εάν υπήρχε όμως κάτι όσον αφορά ένα εθνικό παρατηρητήριο ενοικίων, θα μπορούσε ο κάθε πολίτης να έμπαινε σε μία σελίδα, να έλεγε θέλω να νοικιάσω 50 τετραγωνικά στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, στα Ιωάννινα. Ποιες είναι οι μέσες τιμές? Ποια είναι η μέση τιμή που θα νοικιάσω? Αυτό πιστεύω ότι θα πίεζε λίγο τις τιμές και θα έφτιαχνε λίγο την αγορά. Αυτό είναι πολύ βασικό. Μέσα σε αυτό βέβαια θα έπρεπε η κυβέρνηση να δεχτεί και εμάς τους μεσίτες για να μπορέσουμε να δίνουμε στοιχεία, γιατί τα στοιχεία τα έχουμε πιο γρήγορα από οποιονδήποτε άλλον. Σωστά. Εμείς, μιας και ασχολούμαστε με το αντικείμενο, και να μπορέσει να φτιαχτεί
μία απλή βάση δεδομένων, ούτως ώστε να έχει ενημέρωση ο πολίτης. Αυτό θα μπορούσε όντως να μειώσει τα ενοίκια. Τώρα, όλα αυτά τα χρόνια που ακούμε, να εφαρμόσει η κυβέρνηση πλαφόν στα ενοίκια, να εφαρμόσει πλαφόν στις αυξήσεις και όλα αυτά. Μην ξεχνάμε ότι καλά είναι τα λόγια να τα λέμε. Καλά είναι να τα λέει η οποιαδήποτε χή αντιπολίτευση, ούτως ώστε να μαζεύει ψήφους ή να ακούγεται υπέροχα στα αυτιά των πολιτών. Το βασικότερο όλο είναι ότι ξεχνάμε ότι κάτι τέτοιο θα ήταν αντισυνταγματικό. Από εκεί ξεκινάνε και τελειώνουν όλα. Μάλιστα. Ξεκίνησα με τις αυξήσεις. Είναι έτσι και το θέμα της επικαιρότητας, το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά να παίζει. Ακόμη και νωρίτερα που διάβαζα τα μεγάλα πρωτοσέλιδα, είναι στις... Πολύ σωστά, πρωτοσέλιδο. Στους πρώτους τίτλους, πραγματικά. Αν και να έρθουμε λίγο στα Γιάννενα, ας αφήσουμε λίγο τη γενική εικόνα. Υπάρχουν συγκεκριμένες κατηγορίες κατοικιών, κύριε Ματζούκα, οι οποίες έτσι εμφανίζουν αυξήσεις. Είναι, για παράδειγμα, εδώ στην περιοχή μας τα φοιτητικά, είναι τα μικρά διαμερίσματα, είναι ανακαινισμένα σπίτια. Κυρίως στην περιοχή μας τα ανακαινισμένα σπίτια θα έχουν μία μικρή αύξηση. Αλλά θέλω να τονίσω και πάλι, δεν παρατηρούμε την τρελή αύξηση των ενοικίων στην περιοχή μας. Τουλάχιστον τους τελευταίους 18 μήνες, εγώ μπορώ να πω ότι είμαστε σχετικά σταθερά σαν περιοχή. Τώρα, κάποιες καινούργιες οικοδομές οι οποίες έχουν αρχίσει και γίνονται στο κέντρο κυρίως της πόλης, σε αυτές θα παρατηρήσουμε μία μικρή αύξηση, αλλά πρέπει να βλέπουμε πάντα και ένα σπίτι τι μας προσφέρει. Δεν είναι το ίδιο να νοικιάσω ένα σπίτι 50 τετραγωνικών κατασκευής του 80, ένα σπίτι κατασκευής του 80 αλλά ανακαινισμένο προ-πενταετίας και ένα νεόδημητο. Εννοείται ότι θα υπάρχει διακύμανση στις τιμές. Φυσικά, διαβάθμιση. Φυσικά. Εάν τώρα βάλουμε ότι ένα σπίτι 50 τετραγωνικών του 1980 στο κέντρο του Ιωαννίνου μπορείς να το βρεις σήμερα που μιλάμε κοντά στα 300-310 ευρώ, αντίστοιχα το ανακαινισμένο κοντά στα 400 ευρώ, 380 με 400 και ένα καινούριο 450 με 5. Και είναι από τις λίγες χρονιές που υπάρχει και διαθεσιμότητα αυτή τη στιγμή στα ακίνητα στην πόλη μας. Σε όλη την αυτό γάμα. από πού προκύπτει? Ίσως επειδή είχαμε, και να το πάμε λίγο με τους φοιτητές πάλι, επειδή είχαμε λιγότερες θέσεις έτσι σακτέων φέτος. Προσωπικά πιστεύω ότι οφείλεται εκεί. Ξεκάθαρα. Από την άλλη έχουμε δει και κόσμο να αρχίσει να αποσυμφορεί σιγά σιγά όμως το κέντρο. Μάλιστα. Βλέπετε κόσμο Τώρα. δηλαδή, βλέπουμε μια μικρή αποκέντρωση. Βγαίνουν προς τα χωριά, προς τις πατρογονικές εστίες, τι ακριβώς? Πολύ σωστά. Απειροελάχιστο βέβαια το νούμερο, αλλά όταν αυτό μπορεί να συμβεί μέσα σε διάστημα 30 ή 60 ημερών και ξαφνικά να αποδεσμευθούν 8 με 10 σπίτια άνω των 80 τετραγωνικών, αυτό στην αγορά των Ιωαννίνων είναι σημαντικός αριθμός. Μάλιστα. Δεν είναι αμιληταίο το ποσοστό αυτό. Και γενικά είμαστε από τις χρονιές τις οποίες αυτή τη στιγμή έχουμε διαθεσιμότητα στα ακίνητα. Μάλιστα. Θα μπορούσαμε βέβαια να έχουμε περισσότεροι, εάν γινόταν κάποια θέματα, να νομοθετούσαν κάποια πράγματα, ούτως ώστε να δώσουμε ένα άνοιγμα στην πόλη. Μάλιστα. Πάμε τώρα στο κεφάλαιο σπίτια κλειστά, έτσι κενά ακίνητα και την κατηγορία τράπεζες και servicers. Είδαμε το τελευταίο διάστημα ρεπορτάζ και στη δημόσια τηλεόραση να λέει ότι οι τράπεζες και οι services κατέχουν πάνω από 20.000 ακίνητα, έχουν στη διάθεσή τους και οι κατοικίες. Με αποτέλεσμα αυτό πώς επηρεάζει την αγορά ακινήτου, κύριε, και την προσφορά, έτσι, και τα ενοίκια, εννοείται και τις τιμές και όλα, κύριε Ματζούκα? Για να το καταλάβει λίγο απλά και κατανοητά ο κόσμος. Απλά. Θα πάμε στο νόμο της προσφοράς και της ζήτησης. Όταν ουσιαστικά διαθέσω στην αγορά μεγάλο όγκο ακινήτων, είναι αναγκαστικό βάσει ανταγωνισμού να συμπαρασύρουν τις τιμές. Θα τις συμπαρασύρουν προς τα κάτω, όχι προς τα πάνω. Μάλιστα. Ένας λόγος αύξησης των ενοικίων και αυτό το 27,5 ουσιαστικά που είδαμε από το 2021 μέχρι το 2025 σε πανελλαδική αύξηση στις τιμές των ενοικίων, είναι ο λόγος
ότι δεν υπήρχαν τόσο διαθέσιμα ακίνητα. Εάν αυτή τη στιγμή μπουν ακίνητα στην αγορά, εννοείται ότι θα υπάρχουν περισσότερα διαθέσιμα και θα συμπαρασύρουν τις τιμές προς τα κάτω. Τώρα, και να καταλάβει απλά ο κόσμος, αυτά τα περίπου 20.000 για τα οποία συζητάμε, που παραμένουν έτσι κλειστά, ουσιαστικά που είναι στην κατοχή των τραπεζών και των εταιριών αυτών, είναι σπίτια τα οποία είτε είναι δεσμευμένα, είτε έχουν περιέλθει στην κυριότητα των τραπεζών μετά από πληστηριασμούς. Για τέτοια. Ακριβώς για τέτοια ακίνητα. Ακίνητα, έτσι. Δεν πολύ είναι μόνο σωστά. σπίτια. Ναι. Βέβαια, η πλειοψηφία, από ό,τι κάπου διάβασα, είναι σπίτια, η πλειοψηφία αυτών. Από τις 19 περίπου χιλιάδες τα ακίνητα τα οποία κατέχουν τράπεζες, funds και οτιδήποτε άλλο μόρφωμα, γιατί δεν μπορώ να το χαρακτηρίσω κάπως αλλιώς, περίπου τα 7.000 πανελλαδικά είναι κατοικίες. Μάλιστα. Σκεφτείτε αυτή τη στιγμή, αν το πάμε με μία ποσόστοση ότι η Αθήνα εννοείται θα έχει τα περισσότερα, μετά η Θεσσαλονίκη και αντίστοιχα, να βγουν 7.000 ακίνητα προς ενοικίαση στην αγορά. Πόσο θα πέσουν οι τιμές. Επίσης, εδώ είναι ότι θα πρέπει το περιβόητο πλαφόν που ακούμε τόσο καιρό από οποιοδήποτε στόμα ουσιαστικά μη κυβερνητικό, θα πρέπει το πλαφόν να εφαρμοστεί προς τις τράπεζες. Αυτό πήγα να πω. Άρα η θέση του συλλόγου σας είναι να υπάρξει έτσι ένα όριο, και όχι μόνο του συλλόγου σας, γενικότερα των μεσητών ανά την Ελλάδα, φαντάζομαι, έτσι αυτό θέλετε, να υπάρξει ένα όριο στο πόσα τέτοια ακίνητα μπορεί να κατέχει μία τράπεζα, μία εταιρεία. Ουσιαστικά η θέση όλων των συναδέλφων πανελλαδικά, γιατί έχω τη χαρά και την τιμή να είμαι και και στην Ομοσπονδία. Ο αναπληρωτής ταμείας της Ομοσπονδίας Μεσητών Ελλάδος. Οπότε κάνω εκτεταμένες επαφές με συναδέλφους ανά την Ελλάδα. Είναι να θεσπιστεί ένα πλαφόν, ούτως ώστε εάν θα πάρουν και άλλα ακίνητα, να τα διαθέτουν άμεσα στην αγορά και να τα διαθέτουν εντός εξαμήνου. Πού σκοτάφτει αυτό, γιατί και αυτό έχει ένα ενδιαφέρον να το δούμε. Γιατί δηλαδή ουσιαστικά αυτά τώρα τα έτσι ακίνητα, και ακόμη και πάρουμε τις 7.000 κατοικίες, γιατί να μην βγαίνουν στην αγορά? Μεγάλη απορία. Αυτό δεν μπορεί να μας το λύσει κανένας. Μάλιστα. Όσες φορές έχουμε προσπαθήσει να έρθουμε σε επικοινωνία γενικά και με κάποια φαν. Γιατί να μην ενεργοποιηθούν λοιπόν αυτές οι κατοικίες πραγματικά? Περιέρχονται έτσι στις τράπεζες, περιέρχονται στα χέρια, όπως είπατε, των ξένων funds. Γιατί να μην αντίστοιχα δοθούν στον κόσμο? Προσπαθούν ουσιαστικά να τα πουλήσουν για να μεγιστοποιήσουν το κέρδος. Εάν το πάρουμε καθαρά οικονομικά και μιλήσουμε, όταν αγοράζουν πακέτα δανείων και αγοράζουν 3 ευρώ προς 1.000 που χρωστάει κάποιος και ουσιαστικά φτάνουν σε μία κατάσχεση και παίρνουν ένα ακίνητο αξίας, ας πούμε, για να το καταλάβει ο κόσμος, των 100.000, το βγάζουν σε πληστηριασμό στις 70, στις 60. Το αγοράζει η ίδια τράπεζα ή το ίδιο το fund ή το ίδιο, όπως το ξαναείπα πριν και θέλω να το ξαναπώ, το ίδιο το μόρφωμα αυτό, το οποίο δεν θεωρείται τράπεζα, και το κρατάει και το βγάζει στην αγορά μόνο για πώληση στη διπλάσια τιμή από ό,τι το πήρε από ένα πληστηριασμό, είναι καθαρά μόνο το κέρδος. Εγώ πιστεύω ότι στο μέλλον θα δούμε πράγματα πάνω σε αυτό. Αυτό είναι βέβαια η προσωπική μου άποψη και η προσωπική μου εκτίμηση. Ναι, πολιτική βούληση θέλει αυτό όμως. Όχι από άποψη πολιτικής βούλησης, γιατί καμία κυβέρνηση δεν νομίζω ότι θα πάει κόντρα σε αυτό το σύστημα. Κόντρα και θα πάει κόντρα στις τράπεζες. Ήδη, εάν διαβάσαμε, νομίζω προχθές, ο Σταϊκούρας πάλι ανακοίνωσε τα κέρδη των τραπεζών. Οπότε, αν δούμε λίγο τα ποσά, είναι τεράστια. Εγώ πιστεύω θα υπάρξει κάποια νομοθέτηση από κάποιο δικαστήριο ή το Συμβούλιο της Επικρατείας θα γίνει, αλλά αυτό βέβαια θα πάρει καιρό. Εάν δηλαδή λέτε ουσιαστικά κάποια απόφαση της δικαιοσύνης ίσως ανοίξει το δρόμο για κάτι τέτοιο? Ναι, γιατί μόνο κάτι τέτοιο μπορεί να δρομολογήσει, λέτε, εξελίξεις. Ακριβώς, γιατί τα ονόμασα μορφώματα, γιατί ήδη κινούνται κάποιοι σύλλογοι δικηγορικοί και κάποιες ομάδες ανθρώπων προς αυτή την κατεύθυνση, από την άποψη ότι δεν μπορούν να συμπεριφέρονται σαν τράπεζα ενώ δεν έχουν τραπεζική άδεια. Οπότε δεν μπορούν να έχουν όλα τα ωφέλη της τράπεζας ενώ δεν είναι τράπεζες. Δεν μπορούν μόνο να εισπράττουν. Θα πρέπει μια τράπεζα
να έχει καταθέσεις, δανειοδοτήσεις, τα περιουσιακά του στοιχεία και οτιδήποτε άλλο. Δεν είμαι πολύ αισιόδοξος, αλλά πιστεύω, είναι προσωπική μου εκτίμηση αυτή, ότι το επόμενο, αν όχι άμεσο διάστημα, το επόμενο 1-2 χρόνια ίσως δούμε κάποιες κινήσεις προς αυτή την κατεύθυνση. Μάλιστα. Οι οποίες θα είναι θετικές και οτιδήποτε γίνεται για να ελαφρύνει την τσέπη του καταναλωτή είναι θετικό, έτσι. Σωστά, σωστά. Μακάρι να φτάναμε στο σημείο εκείνο που δεν... Γιατί διαβάζουμε και φοβερά πράγματα για χρέος, για παράδειγμα 10-20 χιλιάδες ευρώ, να πληστηριάζονται ακίνητα άνω των 150 των 200 χιλιάδων ευρώ. Είναι φοβερό. Εκείνη είναι ληστεία κανονική, έτσι. Αυτό θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σας. Ληστεία, κύριε Ματζούκα, οπότε μακάρι να θεσπιζόταν άλλα μέτρα, να μην περιέρχονταν οι κόποι και οι περιουσίες του κόσμου σε αυτά τα χέρια έτσι τόσο εύκολα. Τώρα, κεφάλαιο τοπικό πολεοδομικό σχέδιο. Μεγάλη κουβέντα, επανερχόμαστε στα Γιάννενα και είναι κάτι που μας κρατά πίσω, έτσι, και στην προσφορά. Θα πρέπει να σκεφτούμε ότι έχουμε 2026 και λειτουργούμε με το σχέδιο του 1987. Θα κάνουμε γενέθλια του χρόνου, θα γίνουν 40. Ναι, δηλαδή δεν μπορούμε να αναλογιστούμε ότι οι ανάγκες μιας περιοχής αλλάζουν. Ή θα πρέπει να σκεφτούμε ότι θα μένουν τα ίδια. Εάν πάρουμε μία φωτογραφία του 1987 από την πόλη των Ιωαννίνων και πάρουμε και μία φωτογραφία από το 2025, το μόνο που έχει μείνει ίδιο είναι το σχέδιο επέκτασης της πόλης. Γιατί η πόλη έχει αλλάξει. Σωστά. Τα Γιάννενα αυτή τη στιγμή προσωπικά αντιμετωπίζουν ένα σοβαρό πρόβλημα. Σχεδόν όλο το λεκανοπέδιο γύρω-γύρω είναι χαρακτηρισμένο ως Natura. Εδώ έχουμε ένα σοβαρό θέμα. Για να προσπαθήσει και η τοπική αρχή να αλλάξει κάτι, δυστυχώς δεν μπορεί, γιατί χρειάζεται νομοθετική ρύθμιση. Δεν μπορεί να πάρει απόφαση η δικιά μας δημοτική αρχή να υπογράψει μία επέκταση του σχεδίου πόλεως. Με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να μένουν έτσι ανεκμετάλλευτες πάρα πολλές περιοχές. Ας πάρουμε τοπικά εδώ. Έχουμε την περιοχή του στα Καρδαμίτσια. Ολυμπιάδα, Άμμος Μαρμάρων, Νεοχωρόπουλο, Άνω Νεοχωρόπουλο και κάτω. Παίρνω μόνο μία πλευρά, ουσιαστικά την πλευρά της περιφερειακής οδού των Ιωαννίνων. Σωστά. Αυτή στο 80%, για να μην πω παραπάνω, είναι χαρακτηρισμένη ως Natura. Πώς μπορεί να γίνει η επέκταση της πόλης? Πώς μπορεί να έρθει οποιοσδήποτε επιχειρηματίας που θέλει να αγοράσει και να επενδύσει, να ρίξει τα χρήματά του εδώ για να μπορέσει να ανοίξει η πόλη, να δημιουργηθούν νέες κατοικίες, νέα εργασία. Πάλι το κράτος εννοείται θα εισπράξει, αλλά θα πιέσει και τα ενοίκια. Δεν πρέπει σε αυτό να γίνουν κάποιες παρεμβάσεις άμεσα. Άμεσα. Είναι αδιανόητο αυτό το πράγμα που συμβαίνει στην πόλη μας να γίνεται και να μην δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Και γι' αυτό παρουσιάζεται και μεγαλύτερη πίεση στο κέντρο της πόλης. Έτσι. Και εκεί έτσι πάμε ανωδικά στις τιμές. Να μην εκπλησόμαστε αν στο κέντρο της πόλης οι τιμές ανεβαίνουν. Όχι. Και αν θα συνεχίσει αυτό, θα συνεχίσει να ανεβαίνει. Ένας δεύτερος παράγοντας που αφορά, εγώ θα το βάλω πάλι στο σχέδιο πόλεως, είναι οι αστικές συγκοινωνίες. Δεν νοείται σε μία πόλη η οποία αναπτύσσεται ραγδαία, σε μία πόλη η οποία έρχονται επενδυτές καθημερινά, είτε τεχνολογικοί επενδυτές, είτε κολοσσοί της παγκόσμιας αγοράς και κάνουν την έδρα τους εδώ στα Γιάννενα. Έχουμε ένα πανεπιστήμιο το οποίο σφίζει, δόξα τω Θεώ, από ζωή. Έχουμε ένα πανεπιστημιακό νοσοκομείο, γιατί θα πρέπει να τα βάζουμε όλα στο τραπέζι, το οποίο έχει νοσοκομιακό ουσιαστικά τουρισμό, γιατί είμαστε κέντρο. Δεν γίνεται να μην δεν έχεις αστικές συγκοινωνίες. Δεν γίνεται το Σταυράκι, μια περιοχή η οποία είναι 4 χιλιόμετρα από το κέντρο των Ιωαννίνων, να έχει μόνο 1 βία 2 αστικά κτέλ συγκοινωνίας την ημέρα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πώς θα αποσυμφορηθεί το κέντρο? Είναι δυνατόν να μην δεν υπάρχουν συγκοινωνίες σε μια τέτοια πόλη? Το πρώτο πράγμα που αναπτύσσεται σε μια περιοχή η οποία θέλει να λέγεται σοβαρή και να έχει ανάπτυξη είναι οι συγκοινωνίες της.
Μα είδαμε στην περίπτωση τώρα, εντάξει, δεν μιλάμε να μας φέρουν το μετρό στα Γιάννενα, αλλά στην περίπτωση της Αθήνας ή περιοχών πλέον της Θεσσαλονίκης, πώς εκτοξεύθηκε η αξία περιοχών όταν περνούσε το μετρό από εκεί. Ή ο ηλεκτρικός, δηλαδή, εμείς μιλάμε τώρα για ένα αστικό, μεταβίας, όπως λέτε, σε κάποιες περιοχές να φτάνει 1-2 φορές την ημέρα, να έχουμε παράπονα από. Αναφέρατε τα νοσοκομεία, από εργαζόμενους των νοσοκομείων, εάν λίγο αργήσουν στη βάρδιά τους, επειδή δεν υπάρχει πιο νυχτερινό δρομολόγιο, να αναγκάζονται να πάρουν ταξί, για παράδειγμα, και να χρεώνονται 5 ευρώ. Μιλάμε για πράγματα αυτονόητα. Μιλάμε για πράγματα που θα έπρεπε να έχουν λυθεί προπολού. Και είναι και ένας λόγος, κυρίως για τους φοιτητές τώρα, έτσι, εκεί που είναι τεράστιο το ενδιαφέρον, που αποκλείουν περιοχές ακριβώς επειδή δεν υπάρχει αστική συγκοινωνία. Ακριβώς. Εγώ θα το θεωρήσω και θα πω, και είναι η προσωπική μου άποψη αυτή. Δεν είναι άποψη κανενός συλλόγου και ούτε θα μιλήσω απλά τώρα σαν μεσίτης, θα μιλήσω σαν πολίτης. Έτσι. Εγώ θεωρώ ότι στα Γιάννενα υπάρχει καρτέλ. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα να μην δεν έχεις συγκοινωνίες γενικά σε όλες τις περιοχές, ανατακτά χρονικά διαστήματα, ή κάποιος στην Ανατολή 3,2 χιλιόμετρα από το κέντρο να την χάνει τις Κυριακές να περιμένει 1 ώρα τη συγκοινωνία. Για λεωφορείο. Σωστά. 1 ώρα για 3,2 χιλιόμετρα. Μετά μιλάμε για ανάπτυξη στην περιοχή. Μετά μας φταίει γιατί δεν έρχονται κι άλλοι επενδυτές να επενδύσουν. Μετά μας φταίει γιατί θα μείνουμε μια ζωή, μια μικρή πόλη. Είναι αδιανόητα πράγματα αυτά. Και έχουμε 2026, ξαναλέω. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα να συνεχίσουν στην πόλη μας, εάν θέλουμε να αναπτυχθούμε, εάν θέλουμε να μεγαλώσουμε και να πάμε μπροστά. Έρχονται τουρίστες στην πόλη και δόξα τω Θεώ η πόλη μας έχει καταφέρει κάτι μαγικό που το έχω ξαναπεί. 365 μέρες το χρόνο, χειμώνα, καλοκαίρι, άνοιξη, φθινόπωρο, έχουμε τουρισμό. Σε οποιαδήποτε ευρωπαϊκή πόλη και να πάμε, είτε μικρή είτε μεγάλη, όταν θα κάνουμε ένα σχεδιασμό να πάμε ένα ταξίδι, να περάσουμε 5, 6, 7 μέρες, θα κοιτάμε πάντα και τις δημόσιες συγκοινωνίες, πώς θα μεταφερθούμε από το ένα μέρος στο άλλο. Εδώ δεν υπάρχει αυτό. Θα πάσουμε όλοι με το αυτοκίνητο στο κέντρο, θα γίνει χαμός στο κέντρο, θα βγουν και οι γενιώτες πάλι με το αυτοκίνητο στο κέντρο. Ο λόγος είναι ότι δεν έχουμε συγκοινωνίες. Πώς θα βολευτούμε με τις συγκοινωνίες? Εγώ προσωπικά το θεωρώ πολύ σοβαρό θέμα αυτό και όποιος μας ακούει από τις αρχές, αν μπορέσει, ας το κοιτάξει στις τοπικές αρχές, πιστεύω θα αποκλιμακώσει πάρα πολύ, πάρα πολύ τις τιμές των ενοικίων στο κέντρο της πόλης, εάν δημιουργηθούν συγκοινωνίες, πιο συχνές συγκοινωνίες, στις γύρω-γύρω περιοχές. Μάλιστα. Άρα, με προλαβαίνετε, και αυτό ήταν το επόμενο μου ερώτημα. Πραγματικά, αν για την περιοχή μας θα ξεχωρίζατε έτσι ένα μέτρο που θα μπορούσε να αποσυμφορήσει την κατάσταση και να δώσει έτσι όθηση προς τα κάτω στις τιμές των ενοικίων, θα ήταν αυτό, από ό,τι καταλαβαίνω, για εσάς? Εγώ προσωπικά θα ήταν το νούμερο 1, εννοείται θα ήταν αυτό με τις συγκοινωνίες. Είναι τραγελαφικό αυτό που συμβαίνει πραγματικά στην πόλη των Ιωαννίνων. Να μην μπορείς να έχεις συγκεκριμένη συγκοινωνία, γιατί θέσατε ένα πάρα πολύ σωστό θέμα. Έχουμε το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο και δεν μπορεί ο εργαζόμενος να πάει στη δουλειά του. Γιατί άργησε το αστικό ή θα ακούσει επίπληξη ή οτιδήποτε άλλο θα γίνει. Οπότε θα αναγκαστεί να βρει. Ή δεν μπορεί τα τελευταία δρομολόγια να γίνονται στις 10:30 και στις 11. Ακριβώς. Κάποιοι πρέπει να εξυπηρετηθούν και το βράδυ. Ακριβώς. Γι' αυτό το είπα. Γι' αυτό ανέφερα σκληρά πριν τη λέξη είναι, καρτέλ. Είναι σαν να κλείνεις ένα διακόπτη και να πάβει πόλη, δηλαδή τις νυχτερινές ώρες να έχει συγκοινωνία. Είναι φοβερό. Μα πολλοί φοιτητές, π.χ. υπήρχε μια περίοδος που δεν ήθελαν να πάνε να μείνουν στην Ανατολή, γιατί κατάλαβαν ότι 10:30 δεν έχει συγκοινωνία. Δεν έχει πρόσβαση ούτε προς την πόλη, ούτε προς τα πίσω. Οι μεγάλες πόλεις τι κάνουν? Παρασκευή, Σάββατο, ουσιαστικά, εάν η συγκοινωνία τους κλείνει 12, εκείνες τις ημέρες οι οποίες ξέρουν ότι ο κόσμος θέλει να βγει να διασκεδάσει, και πόσο δε μάλλον τα Γιάννενα, τα οποία είμαστε μια φοιτητούπολη και στηριζόμαστε οικονομικά σαν πόλη από τους φοιτητές, επεκτείνουν το ωράριό τους για άλλη 1,5 ώρα και ξεκινάνε και μισή ώρα νωρίτερα το πρωί, ούτως ώστε ένας φοιτητής, ο οποίος θα έρθει και εννοείται θέλει να διασκεδάσει και τα Γιάννενα έχουν μια πολύ όμορφη φοιτητική ζωή, θα μπορέσει να βγει 12-12.30 να φτάσει στο κέντρο
και θα ξέρει αν θέλει να γυρίσει το πρωί, θα βρει πάλι αστική συγκοινωνία. Δεν νοείται να δεν έχουμε συγκοινωνίες εάν θέλουμε να λέμε ότι αναπτυσσόμαστε σοβαρά σαν μια πόλη. Μάλιστα. Κύριε Ματζούκα, για να κλείσουμε την κουβέντα μας, γιατί νομίζω ότι είπαμε πολλά και ενδιαφέροντα, ποιο μήνυμα έτσι θα θέλατε να στείλετε σε έναν νέο άνθρωπο, σε μια νέα οικογένεια που αυτή τη στιγμή δυσκολεύεται, που με τα βία τα βγάζουν πέρα, είναι πάρα πολλοί εργαζόμενοι έτσι, που παλεύουν να βρουν ένα σπίτι προσιτό, ένα σπίτι καλό, γιατί καλά είναι να ψάχνεις ένα σπίτι, αλλά κανείς δεν θα πάει να μείνει, όπως μου λένε κάποιοι χαρακτηριστικά, ας μου επιτραπεί η έκφραση, δεν θα πάει να μείνει κανείς και σε χρέπη, έτσι, και σε ένα πολύ παλιό σπίτι. Γελάτε, αλλά έτσι αυτή είναι η φράση που ακούω από πάρα πολύ κόσμο το τελευταίο διάστημα. Θέλουν μια αξιοπρεπή κατοικία, με ένα αντίτιμο έτσι που να μπορεί να ανταποκριθεί στις μέρες μας και στους μισθούς μας. Οπότε, τι θα τους συμβουλεύατε και έτσι τι μήνυμα θα τους στέλνατε? Το πρώτο πράγμα που λέω ακόμα και σε οποιοδήποτε υποψήφιο πελάτη κάθεται απέναντί μου, ούτως ώστε να βρούμε την κατάλληλη κατοικία για αυτόν, είναι πόσα χρήματα θέλεις να δαπανίσεις το μήνα για τη στέγασή σου. Συμπεριλαμβάνουμε νερά, ρεύματα και όλα αυτά. Αντίστοιχα, του βγάζουμε ένα ποσό ενοικίου και προτείνουμε το κατάλληλο ακίνητο. Εννοείται ότι όλοι μας θέλουμε να μένουμε σε ένα πλήρως ανακαινισμένο σπίτι, μη ενεργοβόρο, με πολύ φθηνά κοινόχρηστα, με πολύ φθηνή θέρμανση. Όλοι το θέλουμε αυτό. Το θέμα είναι μέχρι πού φτάνουμε. Εγώ σε όλους λέω, όπως έτσι ξεκίνησα και εγώ και είπα στον εαυτό μου, βρες ένα σπίτι να καλύψει τις πρώτες σου ανάγκες και από εκεί μετά, βελτιώνοντας την ποιότητα ζωής σου, θα βελτιώσεις και την οικία σου. Δεν μπορώ να θέλω από την πρώτη μέρα που θα πάω να μείνω μόνος μου, αν πιάσω έναν εργένη, ένα λουξ σπίτι και να πληρώνω το 60% του εισοδήματός μου στο ενίκιο ή για τις δαπάνες στέγασης, γιατί πρέπει να φάμε, πρέπει να διασκεδάσουμε, πρέπει να ντυθούμε, είναι και άλλα πράγματα. Για μένα, με τα βαλάντια που έχεις και θέλεις να μείνεις μόνος σου, να βρεις το καλύτερο δυνατό που μπορείς. Όλοι θέλουμε το ιδεατό. Δυστυχώς το ιδεατό δεν υπάρχει για όλους. Το αντίστοιχο όμως είναι και για τις οικογένειες. Και για τις οικογένειες θα πρέπει να κοιτάξουμε αν δουλεύουν ένας ή δύο, αν έχουν παιδιά, πώς θα εξυπηρετούνται στα σχολεία, γιατί όπως προείπα πριν οι συγκοινωνίες δεν υπάρχουν. Καλή έρευνα αγοράς. Μην εμπιστεύεστε αγγελίες όσο αφορά το διαδίκτυο από ανώνυμους, γιατί την έχουν πατήσει πολύ, από μία φωτογραφία ή οτιδήποτε άλλο. Εννοείται να στηρίζετε και να συμβουλεύεστε έναν επαγγελματία αδειοδοτημένο με ΣΥΤΗ. Σωστό και αυτό. Και όχι απλά έναν που δηλώνει με ΣΥΤΗς. Αυτά είναι τα βασικά και αυτές είναι οι βασικές συμβουλές που θα μπορούσα να δώσω. Λέει φίλος τηλεθεατής, και καλά κάνει και το επισημαίνει, οπότε θα κλείσω. Θα είναι ένα ακόμη το ερώτημα, μου επιτρέψτε μου. Μιλήσατε, λέει, καλώς για τα ενοίκια, για τις πωλήσεις κατοικιών δεν μιλήσατε καθόλου. Και έχει δίκιο. Εστιάζουμε πάντοτε στο ενοίκιο που είναι το μείζον έτσι, και που καίει τον κόσμο. Πώς πάνε οι πωλήσεις, γιατί κακά τα ψέματα το αναφέρατε και εσείς, αλλά το βλέπουμε. Όποιος κάνει και μία έτσι, βόλτα πέριξη της πόλης, βλέπουμε ανέργηση πολλών νέων κατοικιών. Υπάρχει μια οικοδομική δραστηριότητα ικανοποιητική, μπορώ να πω εγώ, σε σχέση με προηγούμενες χρονιές, κύριε Ματζούκα. Εκεί πώς πάμε τώρα? Είναι για ιδιοκατοίκηση τα σπίτια, είναι προς πώληση πολλά από αυτά που βλέπουμε να χτίζονται? Είναι αρκετά αυτά που ουσιαστικά χτίζονται από νέους κατασκευαστές στα νεόδυντα, τα περισσότερα ουσιαστικά έχουν πουληθεί από τα σχέδια ή όταν ρίχνουν το σκελετό. Τα περισσότερα τα παίρνουν σχεδόν ουσιαστικά ένα 60% για ιδιοκατοίκηση, 40% για επένδυση. Αναλόγως για ποια περιοχή μιλάμε. Δηλαδή, στο κέντρο αυτή τη στιγμή τα περισσότερα είναι για επένδυση. Εάν πάμε προς τη λίμνη ή κοντά στη λίμνη ή στην περιοχή του Βοτανικού, τα περισσότερα μετά είναι για ιδιοκατοίκηση. Πράξεις, δόξα τω Θεώ, γίνονται, θα συνεχίσουν να γίνονται. Εκεί υπάρχει ένα έλλειμμα στις κατοικίες με βάση τη ζήτηση. Αυτή τη στιγμή έχουμε αρκετή ζήτηση για αγορά. Εκεί δεν υπάρχει τόσο μεγάλη διαθεσιμότητα στα ακίνητα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Εγώ είμαι αισιόδοξος για το 2026 και ειδικά αν θα μπορέσουν να αλλάξουν και λίγο τα πράγματα προς το καλύτερο, να ανακοινωθεί και ένα μέτρο το οποίο είπαν για τις ανακαινήσεις. Αυτό θα έλεγα. Τέτοιου είδους προγράμματα ή που βγαίνουν προς διάθεση πολύ παλιά σπίτια βοηθάνε καθόλου? Αυτά βοηθάνε αρκετά, απλά δεν βοηθάει το να ανακοινώνεται ένα πρόγραμμα όπως ανακοινώθηκε τώρα ότι θα βγει, να περιμένουν όλοι
να βγει μετά από 3-6 μήνες και να συμπαρασύρει τις τιμές πάνω στην αγορά. Αυτό δεν βοηθάνε αυτά τα προγράμματα. Γενικά, για μένα, όταν θα πρέπει να γίνεται μια τέτοια ανακοίνωση. Δηλαδή, αν το καταλαβαίνω σωστά το σκεπτικό σας, μια τάση. Ναι. Διαμορφώνει μια τάση η οποία τάση είναι λαθασμένη. Και όταν έχεις, όπως άρα, είπαμε, καλύτερα όταν είναι έτοιμο ένα τέτοιο πρόγραμμα από πλευράς κυβέρνησης, να κατευθείαν να βγαίνει η εξαγγελία του, έτσι να εξαγγέλλεται και να μπαίνει σε εφαρμογή. Πολλοί μας ρωτάνε αυτή τη στιγμή για το καινούργιο πρόγραμμα το οποίο ανακοινώθηκε για τις. Με τις 36.000. Ναι. Και εγώ λέω, παιδιά, δεν έχει βγει ακόμα σε διαβούλευση. Δεν έχει βγει. Ακριβώς. Τι να σας πω. Χτες κάποιοι κιόλας είπαν ποια θα είναι τα κριτήρια. Εγώ προσωπικά, σαν Στέφανος, δεν μπορώ να πω κάτι το οποίο δεν είναι γραμμένο ήδη, επίσημα. Όπως επίσημα π.χ. είναι το πρόγραμμα για τη μετεγκατάσταση, το οικονομικό βοήθημα των 10.000 ευρώ, το οποίο άφησε την περιοχή μας απ' έξω. Απ' έξω, σωστά. Αυτό μπορώ να πω ότι θέλετε, ναι. Αλλά για οτιδήποτε άλλο δεν μπορώ να εκφέρω άποψη. Και δεν το κάνω. Μάλιστα. Οφείλω να σας ευχαριστήσω για την πολύ ουσιαστική κουβέντα μας και πραγματικά χαίρομαι γιατί έχω έναν άνθρωπο που πάντα, απέναντί μου, που πάντα έτσι βρίσκω απάντηση στα ερωτήματά μας και στα δικά μου και του κόσμου. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε, κύριε Ματζούκα, και να είναι την επόμενη φορά καλύτερη εικόνα της αγοράς ακινήτων. Θα χαρώ κι εγώ να είναι καλύτερη, αλλά θα μείνω στο ότι θα τα ξαναπούμε σίγουρα. Έτσι. Καταλαβαίνουμε. Σας ευχαριστώ θερμά. Μικρό διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο με τα νέα της Πρέβεζας. Ο καλός συνάδελφος ο Μιχάλης ο Μίχος θα είναι σε λίγο μαζί μας.